Λοιπόν, ξέρω, sorry, άργησα. Λοιπόν, αλλά πάμε να τα πούμε τώρα. Κάλλιο αργά, παρά ποτέ που λέει ο λόγος. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ολυμπιακός κερδίζει το Παναθηναϊκό. Δεν θα το έλεγα τελείως άνετα, αλλά κερδίζει το Παναθηναϊκό στο ΣΕΦ. Ο Παναθηναϊκός δυστυχώς έχει μείνει πίσω αυτή τη στιγμή στην Ευρωλίγκα. Αύριο μάτς με Ζαλγκίρις, σημαντικό γιατί έχουμε και την επιστροφή του Λεσόρ. Τώρα, όσο αφορά για την μπάλα, αύριο ο Παναθηναϊκός αντιμετωπίζει μετά από πόσα χρόνια, μετά από 9 χρόνια συγκεκριμένα, που και θα παίξει ενώ στις 16 του Europa League, αντιμετωπίζει τη Real Betis. Μια ομάδα που ούτε δύσκολη ούτε εύκολη είναι, εννοείται. Θέλει προσοχή και πρέπει ο Παναθηναϊκός για μένα να βασιστεί στο γεγονός ότι πηγαίνει ως underdog, δηλαδή ως όχι ο ισχυρός σε αυτό το ζευγάρι. Εντάξει, να είμαστε και ειλικρινείς. Όμως, αν θέλετε τη δικιά μου άποψη, εγώ πιστεύω ότι θα υπάρχει μια άνετη επικράτηση στο ΆΚΑ μέσα. Τώρα, εκτός, πιστεύω ένα χ ή ήττα για τον Παναθηναϊκό, η οποία όμως δεν θα τον επηρεάσει ώστε να περάσει στην επόμενη φάση. Και άμα θέλουμε να πάμε λίγο πιο μακριά, άμα καταφέρει ο Παναθηναϊκός να περάσει την Real Betis, για μένα θα περάσει και το ζευγάρι Φενεσβάροφ Μπράγκα, τον νικητή δηλαδή, και θα έχει κλείσει ήδη τη θέση του στον ημιτελικό του Europa League. Χωρίς να θέλουμε να λέμε πολλά, ο Παναθηναϊκός στην μπάλα πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Δεν ξέρω αν θα μπορεί να παίξει του χρόνου Champions League, αν θα βγει, είτε από κατάκτηση στην Europa, είτε από πρωτάθλημα, είτε από δεύτερη θέση του πρωταθλήματος. Δεν το πιστεύω, αλλά μια σπίθα μου μέσα μου λέει ότι ίσως μπορεί και με ένα θαύμα, όχι ακατόρθωτο, δύσκολο πολύ βέβαια μεν, να συμβεί και αυτό. Αυτά, θα ανεβάσουμε και βίντεο εννοείται μετά από την αυριανή μέρα. Μακάρι, ευχόμαστε για το 2-2 στο Παναθηναϊκό μας. Μακάρι να συμβεί και αυτό. Και να υπενθυμίσω πάλι στο αγαπητό μου κοινό, follow, να φτάσουμε τους 50 για να μπορέσουμε εννοείται να αρχίζουμε να κάνουμε και τα live μας. Αυτά είχα να πω, πολλά φιλιά σε όλους, καλό σας βράδυ.